Κάπου κρυμμένο, ανάμεσα στους αγκαθωτούς θάμνους, βρίσκεται ένα μικρό βασίλειο με νεράιδες και εξωτικά. Όλα τα πλάσματα που ζουν σε αυτό είναι πάρα πολύ μικρά. Είμαι ο Μπεν το εξωτικό. Και εγώ είμαι η πριγκίπισσα Χόλι. Ελάτε, πάμε να παίξουμε. Περίμενε και εμάς. Το μικρό βασίλειο του Μπεν και της Χόλι. Η σημερινή μας περιπέτεια ξεκινάει στο μεγάλο δέντρο των ξωτικών. Εκδρομή στη θάλασσα. Ωραία, τώρα είναι καλά κουρδισμένο. Ας ξεκινήσουμε για τη θάλασσα. Μα μπαμπά, πρέπει να περιμένουμε και την πριγκίπισσα Χόλι. Γιατί δεν έχει έρθει ακόμα? Έχει πάει 9 η ώρα. Πού είναι η Χόλι? Ηρέμησε, κύριε Έλφ. Διακοπές κάνουμε. Μα η πριγκίπισσα Χόλι έχει αργήσει. Οι νεράιδες ποτέ δεν είναι στην ώρα τους. Γεια σου, Μπεν. Γεια σου, Χόλι. Μη μου πείτε ότι ήρθα πολύ νωρίς. Όχι, πριγκίπισσα Χόλι. Ήρθες πάνω στην ώρα. Τώρα που μαζευτήκαμε όλοι, ας ξεκινήσουμε. Μπας και φτάσουμε στη θάλασσα μέχρι το μεσημέρι. Αν θέλετε να φτάσουμε στη θάλασσα πιο γρήγορα, θα μπορούσα να μας στείλω εκεί με ένα μαγικό. Θα προτιμούσα να μην κάνεις κανένα μαγικό σήμερα, Χόλι. Καλά. Συγγνώμη, κύριε Έλφ. Βλέπεις, Χόλι, σήμερα θα έρθεις εκδρομή με τα ξωτικά. Τα ξωτικά δεν κάνουν μαγικά κόλπα. Και εμείς είμαστε ξωτικά. Μπείτε όλοι μέσα. Φύγαμε για τη θάλασσα. Το πρόγραμμα έχει ως εξής. Στη μία θα πάμε μεσημεριανό. Στις δύο θα παίξουμε με την άμμο. Στις τρεις θα μαζευτούμε. Στις τέσσερις θα φύγουμε. Και θα φτάσουμε σπίτι στις 4:30 ακριβώς. Μα μπαμπά, διακοπές κάνουμε. Συγγνώμη, Μπεν, αλλά εγώ δεν έχω συνηθίσει να κάνω διακοπές. Δουλεύεις πολύ σκληρά, κύριε Έλφ. Χαλάρωσε λίγο, έστω για μια μέρα. Θα βάλω τα δυνατά μου, κύριε Έλφ. Φτάσαμε στην παραλία. Κιούπι, η θάλασσα και αμμουδιά. Πόσο τη λατρεύω τη θάλασσα. Ελάτε να φάμε το κολατσιό. Καλή ιδέα, πεινάω πάρα πολύ. Κι εγώ. Να έχει το καλάθι του πικνίκ μας. Πόσο μου αρέσουν τα καλάθια του πικνίκ. Αρκεί να τους πεις τη λαχταράς και εκείνα μαγικά σου φέρνουν τα πάντα. Αυτό είναι πικνίκ των ξωτικών και δεν γίνεται τίποτα με μαγικό τρόπο. Η κυρία Έλφ φτιάχνει τις πιο νόστιμες λιχουδιές για πικνίκ. Ευχαριστώ, κύριε Έλφ. Μόνο που αυτή τη φορά ετοίμασες εσύ το καλάθι. Δεν το έφτιαξες εσύ. Τι συμβαίνει? Ξεχάσαμε να φέρουμε το φαγητό μας. Πήραμε μαζί μας ένα άδειο καλάθι. Μα αυτό σας έλεγα κι εγώ πριν λίγο. Εμείς οι νεράιδες πάντοτε παίρνουμε άδεια τα καλάθια στο πικνίκ μας. Μαγικό καλάθι, σε παρακαλώ, φέρε μας μια... μακαρονάδα στο λεπτό. Όχι, όχι. Και πάλι άδειο είναι. Το μαγικό σου δεν πέτυχε. Γιατί αυτό εδώ δεν είναι μαγικό καλάθι? Είναι απλώς ένα άδειο καλάθι. Ούτε ένα πακέτο πατατάκια δεν μπορεί να φέρει. Όχι. Χόλι, θυμάσαι που σου είπα ότι θα προτιμούσα να μην κάνεις κανένα μαγικό σήμερα? Ναι, κύριε Έλφ. Επειδή πρόκειται για έκτακτη ανάγκη, μήπως θα μπορούσες τελικά να κάνεις ένα μικρό... Μαγικό! Θέλετε να κάνω ένα μαγικό κόλπο? Ναι, σε παρακαλούμε. Ξέρω ένα μαγικό που θα μας φέρει. Μαγικό ζελέ. Όχι, Χόλι, όχι το μαγικό ζελέ. Σωστά. Είναι επικίνδυνο. Θα μπορούσα να πω το ξόρκι για τα παγωτά. Είναι εύκολο. Αρκεί να μην υπάρχει πιθανότητα αυτό το ξόρκι να μας φέρει μπελάδες. Ανόητε, Μπεν. Στα μαγικά ξόρκια πάντα κάτι πάει στραβά. Γι' αυτό είναι διασκεδαστικά. Όμως, χωρίς τα μαγικά κόλπα της Χόλι δεν θα έχουμε τίποτα να φάμε. Έχεις δίκιο. Γι' αυτό, Χόλι, κάνε τα μαγικά σου. Άμπρα, κατάμπρα, παγωτό, βανίλια. Ζήτω!
Δυστυχώς έφτιαξα μόνο βανίλια, γιατί δεν ξέρω ακόμα το ξόρκι για τις άλλες γεύσεις. Δεν πειράζει. Το παγωτό βανίλια είναι το αγαπημένο μου. Είναι τέλειο! Τελικά τα μαγικά είναι χρήσιμα κάποιες φορές. Σε ευχαριστούμε, πριγκίπισσα Χόλι. Παρακαλώ. Α, τι θέλετε να κάνουμε τώρα? Να φτιάξουμε κάστρα στην άμμο. Μου αρέσει να φτιάχνω κάστρα στην άμμο. Ξέχασα τα μαγικά λόγια για τα κάστρα στην άμμο. Χόλι, δεν χρειάζεσαι μαγικά για να φτιάξεις κάστρα στην άμμο. Γεμίζεις το κουβαδάκι με άμμο, το αναποδογυρίζεις, το χτυπάς από πάνω και μπίνγκο! Έτοιμο το κάστρο! Τέλειο! Θα το κάνω κι εγώ! Μπίνγκο! Θα σε κάνουμε και σένα εξωτικό, Χόλι. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα πολύ μεγάλο κάστρο για να μπούμε κι εμείς μέσα. Χρειαζόμαστε έναν πελώριο κουβά για να φτιάξουμε τόσο μεγάλο κάστρο. Σαν εκείνον εκεί. Αυτός είναι πάρα πολύ μεγάλος κουβάς. Μάλλον το ξέχασαν στην αμμουδιά τα μεγάλα παιδιά. Δεν βλέπω κανέναν μεγάλο άνθρωπο εδώ γύρω. Πάλι καλά. Οι μεγάλοι άνθρωποι έχουν γιγάντιες πατούσες και ποτέ δεν ξέρεις πού ακριβώς θα πατήσουν. Κοιτάξτε, έχουν αφήσει και τα φτιαράκια τους. Ας φτιάξουμε ένα πελώριο κάστρο στην άμμο για την πριγκίπισσα Χόλι. Έτσι θα την ευχαριστήσουμε για τα παγωτά. Ωραία ιδέα, κύριε Έλφ. Να βοηθήσω κι εγώ. Όχι, όχι, όχι. Εσύ θα ξεκουραστείς και θα δεις τα ξωτικά να κάνουν αυτό που ξέρουν να κάνουν καλύτερα απ' όλα. Τι κάνουν τα ξωτικά πιο καλά? Τα ξωτικά είναι άριστα. Στις κατασκευές. Και εμείς είμαστε ξωτικά. Εμπρός ξωτικά, εμπρός ξωτικά. Με τα φτιαράκια σκάβουμε βαθιά. Σκάβουμε πολύ βαθιά. Εμπρός ξωτικά, εμπρός ξωτικά. Γυρίζουμε ανάποδα αυτό το κουβά. Πριγκίπισσα Χόλι, θα ήθελες να μας κάνεις τη τιμή να χτυπήσεις το κουβά από πάνω? Μπίνγκο! Τώρα μπορούμε να μπούμε μέσα. Μα το κάστρο μας δεν έχει πόρτα. Αυτό θα το τακτοποιήσω στο λεπτό. Α! Ορίστε και η πόρτα σας. Αφού αυτό το κάστρο είναι κατά δικό μας, αποφάσισα ότι δεν θέλω να είμαι πια η πριγκίπισσα Χόλι. Θέλω να είμαι η βασίλισσα Χόλι. Κι εγώ θα είμαι ο βασιλιάς Μπεν. Πω, ήρθε η ώρα να γυρίσουμε στο σπίτι. Ω, μπαμπά, μα δεν γίνεται να μείνουμε για λίγο ακόμα μέσα στο κάστρο μας. Μα όπου να είναι, παιδιά, θα έρθει η παλήρια και... Σας παρακαλούμε, κύριε Έλφ, να κάτσουμε λίγο ακόμα. Καλά, πολύ λίγο όμως. Θα φορτώσουμε το αυτοκίνητο, αλλά όταν σας φωνάξουμε θα έρθετε αμέσως. Ναι, μαμά, το υποσχόμαστε. Αχ, κοίτα, η θάλασσα έρχεται όλο και πιο κοντά μας. Καταπληκτικά! Σε λίγο το κάστρο μας θα έχει και τάφρο. Η Χόλι έχει ξεχάσει εδώ το μαγικό της ραβδί. Τώρα που την ανέφερες, θα πάω να φέρω τα παιδιά. Δεν θέλω να γυρίσω στο σπίτι. Θέλω να κάτσω στο κάστρο μας για πάντα, βασιλιά Μπεν, για πάντα. Συμφορά! Κοίτα πόσο ψηλά έχει ανέβει η θάλασσα. Μπεν, Χόλι, φύγετε αμέσως από το κάστρο. Δεν μπορούμε να φύγουμε, το νερό έχει ανέβει πολύ ψηλά. Χόλι, προσπάθησε να πετάξεις για να βγεις στην ακτή. Εντάξει. Δεν μπορώ γιατί έχει πολύ αέρα. Χόλι, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κάνεις τα μαγικά σου. Εντάξει, αρκεί να κουνήσω το ραβδί μου και... Πού είναι το ραβδί μου? Εδώ είναι το μαγικό σου ραβδί, Χόλι. Μπορώ να σου το πετάξω. Όχι, φοβάμαι, μην πέσεις στη θάλασσα. Μην ανησυχείς, Χόλι. Η κυρία Έλφ καταφέρνει να πετάει τα πράγματα πολύ μακριά. Κι εγώ καταφέρνω πάντα να τα πιάνω. Εντάξει. Μην ανησυχείς, ραβδάκι. Ο Μπεν θα σε πιάσει. Έτοιμος, Μπεν. Είμαι έτοιμος, μαμά. Ένα, δύο, τρία, πέτα. Ευχαριστώ, Μπεν. Τώρα θα κάνω τα μαγικά μου κόλπα.
θάλασσα είναι για μουδιά, βγάλτε τον Μπεν και εμένα στη στεριά. Μπράβο, Πόλη! Πολύ χαίρομαι που σε ξαναβρήκα, μαγικό ραβδί. Το ήξερα ότι ο Μπεν θα σε έπιανε. Σε ευχαριστώ, Χόλι. Κι εγώ ήξερα ότι θα μας βάλει στη στεριά με ασφάλεια. Ναι, για τη διάσωσή μας συνδυάσαμε τέλεια τα μαγικά των Εράιδων με τα ταλέντα των Ξωτικών. Ζήτω τα ταλέντα των Ξωτικών. Ζήτω και τα μαγικά των Εράιδων.